Και σκέφτηκα κάτι, θα περάσουμε χαρτοδυνία γύρω από τα λάστιχα, εδώ πέρα. Για να γίνει η ζάντα γκρι θα το βάψω ασημένιο με αυτό εδώ πέρα όσο μου έχει μείνει. Επειδή δεν έχω μαύρο σπρέι, είχα και μου χάλασε, το κάνω με ένα μαρκαδόρο και το body kit που είναι κόκκινο, κάτι τέτοιο. Και έφερα και τα χαρτιά τα οποία τα έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Ένα τέτοιο χρώμα είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα. Αλλά είναι κομπλέτο χρώμα, το έχω ξαναχρησιμοποιήσει σε πολλά αμάξια. Το άσπρο που το αγόρασα online. Αυτό το έχω εδώ πέρα και πολύ καιρό, γι' αυτό έχει γίνει έτσι. Και τοποθετούμε αυτό εδώ πάνω. Πιέζουμε λίγο εδώ πέρα και κοιτάμε να κουμπώσει ίσα με το αμάξι. Να γίνει αυτό εδώ έτσι ώστε να το κρατήσει καλύτερα. Πάμε για βάψιμο. Και το τυλίξαμε όλο για να είναι προστατευμένο, να μην βαφτεί κάπου αλλού το γκρι. Δεν έχουμε κάνει και τόσο καλή δουλειά, αλλά αυτό είναι το νόημα, να μην βαφτεί κάπου αλλού το γκρι. Και αν δεν βγει καλό, έχω τους μαρκαδόρους, τους οποίους θα τους δείξω μετά, το οποίο θα κάνουμε κάτι προσαρμογές εδώ πέρα στο εσωτερικό του MX-5 και μπορεί κάτι να κάνουμε και εδώ πέρα στο εσωτερικό του BMW. Οπότε τώρα πάμε για βάψιμο αυτά τα δύο και αυτό με αυτό και αυτό. Και μετά όταν τελειώσει το BMW, αυτό θέλει μισή με μία μέρα να στεγνώσει. Όλα τα αμάξια γενικότερα όσα βάφω με σπρέι. Και θα έρθω εδώ το απόγευμα. Αν έχει στεγνώσει θα το περάσουμε με ακριλικό ώστε να γυαλίσει, γιατί είναι γυαλιστερό ακριλικό, ώστε να γυαλίσει και να γίνει κάπως έτσι και όχι ματ, κάπως έτσι. Πάμε για το βάψιμο.